Η Unitree Robotics παρουσίασε πρόσφατα το νέο της ανθρωποειδές ρομπότ R1. Η κινεζική εταιρεία Unitree Robotics ταράζει τα νερά της αγοράς ανθρωποειδών ρομπότ, παρουσιάζοντας το R1, ένα εντυπωσιακό ρομπότ με δυνατότητα πολλών κινήσεων, ακραίες δεξιότητες και το πιο εντυπωσιακό, εξαιρετικά χαμηλή τιμή για τα δεδομένα του χώρου, μόλις $5.900. Σε διαφημιστικό βίντεο που κυκλοφόρησε την Παρασκευή, το R1 απεικονίζεται να τρέχει σε χορτάρι, να ισορροπεί στα χέρια, να ρίχνει γροθιές και κλωτσιές στον αέρα, δεξιότητες που θυμίζουν περισσότερο αθλητή παρά μηχάνημα. Παρότι κάποιοι σχολίασαν ότι ίσως πρόκειται για υπερβολές CGI, η Unitree διαβεβαιώνει ότι το βίντεο είναι αυθεντικό. Το ανθρωποειδές ρομπότ R1 διαθέτει 26 αρθρώσεις, ζυγίζει περίπου 25 κιλά και υποστηρίζεται από τεχνητή νοημοσύνη, με δυνατότητες αναγνώρισης φωνής και εικόνας. Αν και δεν προορίζεται, ακόμα, για οικιακή χρήση, οι επιδόσεις του το καθιστούν ένα πρωτοποριακό εργαλείο για ερευνητική χρήση ή ακόμη και για εφαρμογές ασφαλείας. Ωστόσο, οι αντιδράσεις στα social media ήταν μεικτές. Πολλοί χρήστες αμφισβήτησαν τη χρησιμότητα ενός ρομπότ καράτε, επισημαίνοντας πως προτιμούν ένα ρομπότ που πλένει, σκουπίζει ή μαγειρεύει. Άλλοι αστιεύτηκαν πως ίσως αποτελεί ιδανική λύση ενάντια στους νταΐδες. Όπως και να έχει, το κόστος του R1 είναι σημαντικά χαμηλότερο από άλλα ρομπότ της κατηγορίας του. Για παράδειγμα, το G1, το προηγούμενο ανθρωποειδές ρομπότ της Unitree, κοστίζει περίπου $16.000, ενώ το H1, πιο προηγμένο και με δυνατότητες 3 lidar και depth camera, ξεπερνά τα $90.000. Το γεγονός ότι το R1 προσφέρεται σε τιμή κάτω των $6.000 αποτελεί μια στρατηγική κίνηση για μαζική είσοδο της ρομποτικής σε εκπαιδευτικά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα και δυνητικά στην καθημερινότητα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η αποκάλυψη του R1 έγινε λίγες ημέρες πριν το Παγκόσμιο Συνέδριο Τεχνητής Νοημοσύνης στη Σαγκάη, όπου η Κίνα παρουσίασε τη στρατηγική της για την ηγεσία στους τομείς της AI και της ρομποτικής. Περισσότερες από 1.600 ρομποτικές εταιρείες λειτουργούν σήμερα στην Σεντζέν, ανάμεσά τους και η ανταγωνίστρια Ubitech, η οποία σχεδιάζει οικιακά ανθρωποειδή ρομπότ στην τιμή των $20.000. Η κούρσα υπεροχής μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας στον τομέα των ανθρωποειδών ρομπότ κλιμακώνεται. Εταιρείες όπως η Boston Dynamics έχουν θέσει υψηλά στάνταρντ. Όμως η Unitree επιχειρεί να επαναπροσδιορίσει τον ανταγωνισμό, προσφέροντας τεχνολογία εχμής σε προσβάσιμη τιμή. Το ανθρωποειδές ρομπότ R1 δεν είναι απλώς ένα εντυπωσιακό επίτευγμα μηχανικής και software. Αν είναι τόσο αποτελεσματικό όσο υπόσχεται, τότε η τιμή των $6.000 ενδέχεται να ανοίξει τον δρόμο για την είσοδο των ανθρωποειδών ρομπότ στο ευρύ καταναλωτικό κοινό.